κοίτα, πες το. Είμαι Γιούχο Μετρέτη. Γιούχου! Νάτα, σε πιάσανε. Πες του πήγαινε φύλαξη κάνα πεζοδρόμιο και μη φωνάζει. Να μαλάκα, βαφτίσια, είδες. Πότε, αφή. Να δω. Πού θα πας εσύ ρε μαλάκα, δεν θα πας εσύ, εκεί κάτω. Τέρμα, εγώ δεν το είπα, εγώ δεν το πω του παράσου. Πότε, αφή, καλό. Θα έρθει ο παράσου σου σπίτι σου, μαλάκα, κανός. Όχι. Και άμα είσαι καλό παιδί μαλάκα θα σου φέρουν καινούριο ποδήλατο, μαλάκα. Καινούριο ποδήλατο θα πάρεις. Θα καταλαβαίνεις εγώ μαλάκα, πάρεις καινούριο ποδήλατο για αυτή τη μαλακία που έχεις. Το καινούριο το ποδήλατο, το εκείνο μαύρο μαλάκα που έχουνε, που είναι ακριβό, που κάνει 1.000 ευρώ. Πού? Πού, στο νοσοκομείο δεν το έδωσε μαλάκα. Ναι. Αυτό θα είναι δικό σου. Και θα είσαι Γιούχο και Τρέτη. Γιούχο και Τρέτη. Δεν μπορώ να σε ξεχάσουμε. Μίμη. Όπου πάμε προκαλούμε πανικό πες. Πανικό.